Συνεχίζουμε με ασκήσεις όπου μας ζητείτε να αποδειχθεί μία ανισότητα, αυτή τη φορά λίγο διαφοροποιημένης σε σχέση με ό,τι έχουμε δει. Συγκεκριμένα βλέπουμε την άσκηση 2 του βιβλίου, όπου μας ζητείτε να αποδείξουμε ότι α τετράγωνο και β τετράγωνο μείον 2αβ συν 1 μεγαλύτερο ίσο από το 0. Ακολουθούμε τα βήματα. Το πρώτο μέλος είναι στη θέση του, δεν έχουμε να μεταφέρουμε τίποτα. Πράξεις επίσης δεν έχουν να γίνουν, οπότε πάμε κατευθείαν στο τρίτο βήμα. Έτσι έχω α τετράγωνο και β τετράγωνο μείον 2α και 1 μεγαλύτερο ίσο από το 0. Να αναδιατάξουμε λίγο το άθροισμα. Αυτά τα τρεις πρώτοι προσθεταίοι θα μου δώσουν ένα α μείον 1 στο τετράγωνο και β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο από το 0. Αυτό ισχύει ως άθροισμα τετραγώνου. Επειδή η άσκηση μας ζητάει να αποδείξουμε ότι το πρώτο μέλος είναι μεγαλύτερο ίσο από το 0, οφείλουμε να αποδείξουμε και την ισότητα. Για την ισότητα λοιπόν, πρέπει α μείον 1 στο τετράγωνο και β στο τετράγωνο να είναι 0, οπότε το α είναι ίσο με το 1 και το β είναι ίσο με το 0.